Καλούμε λίγο το μοναστήρι. Εντάξει, προχωράτε. Here we go. Μην εξαφανιστείς όμως, Ιωνέλα, και να είσαι μες στα πλάνα. Αυτός είσαι. Ιωνέλ, σιγάνωσε λίγο ρε, έσε θωρεί. Φαντάζεσαι να μπορούσες να πετάνε δύο μαζί και να τραβάνε πανοράμικ. Όχι, έχω που πάει μπροστά και βλέπει πίσω. Ναι, Αλλά... θα μπορούσαμε και με το δικό μου να... Ναι, να ανακαλύψουμε και τις δύο. Why not? Γιατί όχι. Έφυγε τούτος. Να πρέπει να το φτάσουμε. Όπα. Πρέπει να σε φτάσουμε δηλαδή για να είσαι μες στα... Έλα, εμπίσω μας. Είναι γαμμή κόλλο, πιάνει πλάνα έτσι που πιο μακριά. Τώρα είμαστε τρεις μέσα. Ναι. Αλλά ο τρόπος που διορθώνει έχει πολύ πλάκα. Ναι. Άλλη φορά να σου δω το μικρόφωνο να μιλάς εσύ, διότι είμαι σίγουρος είναι πολλά πιο ενδιαφέρον οι κουβέντες σου. Σεξουαλικές και φαγητού. Σεξουαλικές και φαγητού. Έχει καλύτερες κουβέντες για ένα βίντεο ποδηλασίας. Relevant to the point. Αν είχε ένα άνοιγμα στα δεξιά μας, μπορούσα να το βάλω να στο πλάι μας, αλλά έχει πολλά δέντρα δυστυχώς. Wow. Ναι. Να σε περάσει τώρα ξιστά. Πιάνει μέχρι 40 χιλιόμετρα περίπου. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να μας χάσει. Όχι, καλά, κάτι φορά των πλατρών ας πούμε, ναι, θα μας φτάσει, αλλά και που κάνουμε 60-70, αλλά τούτα είναι off-road, δεν του φεύγουμε. Θυμήθηκα τώρα που σε χάσαμε εγώ πιο κάτω. Πήγες και πάτησες πάνω στο φάντο που δεν είχε τίποτα από κάτω. Α, ναι, βάσκα. Είμαστε ένα μονοπάτι και βάσκα. Πιο πάνω από το μονοπάτι και βάσκα. Εδώ είμαι παιδιά, εδώ. Come vai, Φαταρία. Συγγνώμη. Ένα ακούω. Που σφυρούν τα στόπερ μου τώρα.
βράσαν τα, ή εβράσαν τα στόπερ ή εφαϊτήκαν τα πατς μου τέλεια, κάνουν πολύ θωρίου. Νομίζω να πρέπει να το προσγειώσω. Θα δούμε βασίστροφη.